Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, με πολύ χαρά χαιρετίζω τις εργασίες του δεύτερου Φόρουμ Ενιαίας Υγείας, το οποίο αναδεικνύει ένα εξαιρετικά σημαντικό ζήτημα. Το περιβάλλον, η υγεία του ανθρώπου και των ζώων είναι έννοιες άρρηκτα συνδεδεμένες και αλληλεξαρτώμενες και πρέπει να αντιμετωπίζονται με ολιστικό τρόπο. Γι' αυτό το λόγο, οι αρμόδιες υπηρεσίες του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών έχουν εκπονήσει σχετικό κοινό σχέδιο δράσης για την περίοδο 2022-2026, στο οποίο βασίζεται και η δράση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε εθνικό επίπεδο, η ελληνική κυβέρνηση, αξιοποιώντας όλα τα σύγχρονα ερευνητικά δεδομένα, εκπονεί την Εθνική Στρατηγική για την Ενιαία Υγεία. Πρόκειται για μια θεμελιώδη δράση που θα συμβάλλει στην αντιμετώπιση των σύγχρονων προκλήσεων κατά της υγείας, ενισχύοντας σημαντικά τον τομέα της πρόληψης. Ως μέλος της Επιτροπής Περιβάλλοντος του Ευρωκοινοβουλίου, αναγνωρίζω την ιδιαίτερη σημασία αυτού του ζητήματος και θα αναλάβω σχετική πρωτοβουλία ανάδειξής του με ειδικές δράσεις στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και φυσικά χαίρομαι γιατί προχωράμε στις απαραίτητες αλλαγές για την ενσωμάτωση της ενιαίας υγείας και στις ευρωπαϊκές πολιτικές υγείας. Σε αρκετά ψηφίσματα του Ευρωκοινοβουλίου έχουμε ζητήσει τη λήψη συγκεκριμένων μέτρων για την αντιμετώπιση αναδυόμενων απειλών κατά της υγείας με την προσέγγιση της ενιαίας υγείας στο επίκεντρο. Διεκδικούμε δε περισσότερες επενδύσεις σε προγράμματα όπως το Horizon Europe και το EU for Health για να κατανοήσουμε καλύτερα τις αλληλεξαρτήσεις μεταξύ της υγείας των ανθρώπων, των ζώων, των φυτών και του περιβάλλοντος μέσω μιας διεπιστημονικής προσέγγισης, αλλά και καλύτερη εκπαίδευση των επαγγελματιών υγείας και κατάλληλη ενημέρωση και ευαισθητοποίηση των πολιτών. Και φυσικά χρειαζόμαστε στενή συνεργασία μεταξύ των αρμόδιων φορέων και των οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών. Γιατί τελικά όλα αυτά τα βήματα αποτελούν θεμέλια για μια ισχυρή Ευρωπαϊκή Ένωση Υγείας και μια ασφαλέστερη, καλύτερα προετοιμασμένη και ανθεκτικότερη Ευρωπαϊκή Ένωση. Κλείνοντας, θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στο φόρουμ και είμαι σίγουρος ότι τα αποτελέσματα των εργασιών σας θα αναδείξουν σημαντικές πτυχές ενιαίας υγείας και θα συμβάλλουν στη διαμόρφωση πολιτικών υγείας προς όφελος των πολιτών.